Χατζηδάκη, ο οποίος θα βγάλει και μια σέντρα ακίνδυνη να απειλήσει τον Σκριάπα. Ο τερματοφύλακας του τμήματος ασφαλείας Νέας Ιωνίας θα κάνει και το βολέ. Όμορφα ο Καφκιάς εξεφεύγει από τους αντιπάλους του. Μια καταπληκτική προσπάθεια και πάλι. Θα κάνει και το σουτ και θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ένα πραγματικά εξαιρετικό γκολ. Ένα εξαιρετικό γκολ από τον Γιώργο τον Καφκιά, που βάζει την δική του σφραγίδα στην αναμέτρηση. Ένα εξαιρετικό γκολ από τον Γιώργο τον Καφκιά, που ξέφυγε από 2 και 3 αντιπάλους και δοκίμασε το πρώτο από μακρινή απόσταση, έστειλε την μπάλα στο βάθος της εστίας του Τζανέτου. Δικαιολογημένοι πανηγυρισμοί. Ο Γιώργος Καφκιάς που αφιερώνει και τον γκολ στην εξέδρα σε κάποιους δικούς του ανθρώπους. Να που ο Καφκιάς είναι ένα πολύ σημαντικό